Γεια σας παιδιά, είμαι ο Τρελός Gamer και σήμερα θα σας δείξω τα παιχνίδια για το PlayStation μου που θέλετε να παίζω. Σας έχω μια μικρή ανακοίνωση στο τέλος. Λοιπόν, αρχίζουμε με το Drive Club, ένα παιχνίδι με αυτοκίνητα και διάφορους αγώνες. Το NBA 2K15 που νομίζω ξέρετε ότι είναι μπάσκετ. Το Uncharted το 1, το 2 και το 3 που πολλοί YouTubers παίζουν το 4. Το FIFA 16 αλλά μπορεί να μην το έχω, γι' αυτό έχουμε μια αναλλακτική. Το πρώτο το 15. Λοιπόν, η μικρή ανακοίνωση ήταν ότι δεν θα ξεκινήσω κατευθείαν με το παιχνίδι του PlayStation. Θα το παίξω λογικά θα παίξω σε laptop ένα δικό μου παιχνίδι που θα διαλέξω εγώ, mini game. Έχω κι εγώ ένα ωραίο παιχνίδι, το Minecraft, στο laptop μου που ίσως θέλετε να κάνω μια μικρή σειρά. Τέλος πάντων, να μου πείτε κάτω στα comments. Αυτά για σήμερα. Γεια σας.